Ένα το σώμα, μία η ψυχή. Αφού μιλήσω με αυτήν και το εγκρίνει, να συνταχθώ με τις δυνάμεις του Δία. Με τις δικές μου συμβουλές κατάφερε να ρίξει τον Κρόνο και του Κρόνου τους συμμάχους στο απίθμενο σκοτάδι του Ταρτάρου. Και φυσικά με τίμησε ο άρχον των θεών για τις υπηρεσίες μου με σίδερο και πέτρα. Ανήκει στις παθήσεις της εξουσίας να βλέπει παντού εχθρούς. Όταν ανέβηκε στο θρόνο του πατέρα του, άρχισε να μοιράζει προνόμια στους θεούς. Όσο για τους ταλέπορους θνητούς, τους έβαλε και αυτούς στη μοιρασιά. Συνέλαβε το σχέδιο να τους επιβραβεύσει με αφανισμό και να φυτέψει στη γη ένα νέο είδος ανθρώπου συμβατό με τη δική του εξουσία. Κανείς δεν τόλμησε να αντιταχθεί. Στην τρομερή απόφασή του, μόνο εγώ αντέδρασα. Έδωσε στον άνθρωπο τη δύναμη να αντέξει, να σταθεί σαν άνθρωπος πάνω στη γη. Με συγκίνησε η θνητή κατάντια του. Και να που κατάντησε ένα σκιάχτρο φρικτό για να τρομάζω όποιον σκεφτεί να αντιταχθεί στην ακόμα πιο φρικτή ηγεμονία του Δία.